Αλεξία Σαμαρά. Έλα εκεί η γαλαρία. Ησυχία. Καταλαβαίνω ότι απογοητευτήκατε. Αλλά μην φοβάστε ρε. Πειράματα που κάνουμε τώρα εδώ, και από κοντά. Εδώ δίνουμε αυτή νερό πάνω να δούμε. Μπαίνει πάνω στο νερό. Είπες να χορέψουμε? Ταυτόχρονα τη στήριξη των επιτυχίες σίγουρες! Είναι. Πότε μπορούμε να ξεκινήσουμε? Όχι σήμερα, έχω πολλά να κάνω. Αφού ήρθε η αποτελεία και μου με το παχύδι στο λαιμό. Α, ναι! Και τι θέλεις, άντρας! Δεν μπορείς 2,5 λίτρα σύνολο. Εάν δεν θέλουμε να αδυνατωθούμε. Η Εύα